διότι ακόμα σε δύο γνώμες ανάμεσα ο νους παραμένει. Εσένα πρωτήτερα ή εσένα με θρήνους για να στενάξω? Πιλάτη, για όνομα του Θεού, έχεις πάθει το ίδιο με μένα? Δεν ξέρω. Ρωτάς χωρίς εγώ να μπορώ να απαντήσω. Μη ντρέπεσαι, Πιλάτη. Ποια κοπέλα είναι αυτή, διότι καλά ξέρει και ρωτάει για το Άγιος και για την επιστροφή των αρχαιών. Με πρόλαβες. Και προλαβαίνοντας, λες ότι ακριβώς τα έλεγα. Εκτός από ένα πράγμα. Τα παθήματα των βασιλιάδων δηλαδή. Όλοι τα ξέρουν για όσους κάποιος λόγος γινόταν. Αλλά ωστόσο, το νου μου και κάποια άλλη σκέψη πέρασε. Δεν είναι δυνατόν όσους υπεθαίνουν, εγώ το φως του ήλιου να βλέπω. Μαζί σου ταξίδεψα και μαζί σου θα πεθάνω. Διότι θα αποκτήσω όνομα άνανδρου στο Άργος και στην ξεχουσμένη χώρα των Φωκαίων. Και θα φανώ σε πολλούς, διότι πολλοί άνθρωποι είναι κακοί. Πώς σε πρόδωσα ή και πώς σε σκότωσα, καθώς το σπίτι σου είναι σε κατάσταση κακή. Και έχοντας παντρευτεί την αδερφή σου, τη μοναδική σας κληρονόμο, για να σου πάρω την εξουσία. Αυτά φοβάμαι. Και δεν γίνεται να μην αφήσω μαζί σου την τελευταία μου πνοή και να μην μου κάψουν μαζί σου το κορμί. Διότι είμαι φίλος σου και φοβάμαι την καταλαλιά του κόσμου. Σώπασε. Δεν γίνεται αυτό, διότι αυτά που εσύ νομίζεις ντροπή θα πέσουν πάνω. Και ας γίνει έτσι, τώρα που το έχουν θελήσει οι Θεοί, να τελειώσει η μοίρα μου. Και επίσης, εσύ είσαι άνθρωπος καλότυχος και έχεις σπίτι, καλόχτιστο και όχι νοσηρό. Ενώ το δικό μου σπίτι είναι δυστυχισμένο. Και αν ποτέ ξεφύγεις από εδώ και παιδιά αποκτήσεις από τη γυναίκα που σου έχω δώσει, την αδερφή μου, θα υπάρχει το όνομά μου. Και χωρίς τα παιδιά, το σπίτι μου, που ποτέ δεν θα μείνει λιμονισμένο. Θα υπάρχει πάντα για σένα τάφος, δύστιχε, και της αδερφής σου την κλίνη ποτέ δεν θα απαρνηθώ. Διότι θα σε έχω φίλο μου πιο πολύ όταν θα είσαι πεθαμένος, παρά από όσο θα ήσουν ο νεκρός. Ωστόσο, η μαντεία του Θεού δεν σε έχει ακόμη αφανίσει. Οπωσδήποτε όμως βρίσκεσαι πλέον πολύ κοντά στο θάνατο. Αλλά η μεγαλύτερη κακοτυχία μπορεί να φέρει μια μεγάλη αλλαγή, αν έτσι το φέρει η